Και τι φτιάξαμε? Φτιάξαμε μία καρυδόπιτα by Albina. Δείτε το από όλες τις μεριές, έτσι. Ω μάνα μου, ω μάνα μου. Στην υγεία σας. Εδώ έκολλησα μυαλό τώρα. Κορίτσια, δεν μπορώ, είμαι πολύ συγκινημένη. Φτιάξτε το. Πω Παναγιά μου, τι φτιάξαμε. Για μένα είναι υπερπαραγωγή. Η καρυδόπιτα είναι το αγαπημένο μου σιροπιαστό γλυκό, μετά τον μπακλαβά βέβαια. Έτσι, θα φτιάξουμε και μπακλαβά. Καλησπέρα φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του και τη Λίζα τη Μουρλίζα που πηγαίνει. Έλα Λίζα να σε δουν τα κορίτσια, έλα. Λοιπόν, Σταρ, μιλάμε για Σταρ, έτσι, μόλις ακούει. Λοιπόν, και τη Λίζα τη Μουρλίζα, κατέβα τώρα. Λοιπόν, και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Ναι, η τρέλα της Λίζας. Σταμάτα. Λοιπόν, και τι θα φτιάξουμε σήμερα? Θα φτιάξουμε αυτό που σας είχα υποσχεθεί. Είναι καρυδόπιτα. Λοιπόν, της κυρίας Μαρίκας. Η κυρία Μαρίκα, σας έχω πει, ήταν η μητέρα της κουμπάρας μου. Η συνταγή είναι δική της. Λοιπόν, και γιατί αυτό? Γιατί από όσο ξέρω εγώ είναι ένα γλυκό το οποίο προσφέρουμε στην γιορτή του Αγίου Νικολάου. Οπότε θα σας πω τα υλικά για να ξεκινήσουμε να το φτιάχνουμε. Πριν ξεκινήσουμε θα ανάψουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς να προθερμαίνεται και πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε! Και ξεκινάμε ανάβοντας το φούρνο στους 180 βαθμούς να προθερμαίνεται. Και ελάτε να σας πω τα υλικά. Τα υλικά μας είναι λοιπόν 1,5 κούπα καρύδια. Η κούπα είναι των 270 έως 300 μιλιγκράμμ. Συνεπώς, 1,5 κούπα καρύδια, 1 κούπα φρυγανιά τριμμένη, 1 κούπα ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 6 αυγά, 2 κουταλάκια του γλυκού κανέλα, 1/4 του κουταλιού του γλυκού γαρίφαλο και 1,5 κουταλάκι του γλυκού baking powder. Αυτά είναι τα υλικά μας και αργότερα θα σας πω τα υλικά για το σιρόπι μας. Λοιπόν, και πριν ξεκινήσουμε, επίσης πάρα πολύ σημαντικό είναι το ταψί που θα επιλέξουμε. Αυτή την ποσότητα των υλικών που σας είπα είναι για ένα στρογγυλό ταψί των 26 εκατοστών, αν θα το φτιάξετε σε στρογγυλό, διάμετρο εννοώ. Αν θα το φτιάξετε στο ορθογώνιο, όπως είναι στην περίπτωση τη δική μου, τα 26 εκατοστά του στρογγυλού αντιστοιχούν στο ορθογώνιο στους 26 μήκος, 26 επί 20. Καταλάβαμε, δηλαδή τα 26 εκατοστά του στρογγυλού ταψιού αντιστοιχούν στο ορθογώνιο 26 επί 20. Και οπωσδήποτε
τα πλαϊνά, τα τυχώματα πρέπει να είναι ψηλά, να μην είναι χαμηλά, έτσι. Οπότε έχουμε το ταψί μας, το οποίο θα το προετοιμάσουμε, θα το λαδώσουμε. Εγώ θα χρησιμοποιήσω το σπρέι που χρησιμοποιώ, της ζαχαροπλαστικής. Τώρα, αν νιώθετε ότι το ταψί σας δεν είναι εντελώς αντικολλητικό και μπορεί να κολλήσει το γλυκό σας, που δεν νομίζω γιατί αυτό σιροπιάζεται, και να κολλήσει λίγο με σιρόπι από πάνω θα σηκωθεί. Λοιπόν, όμως για να είστε πιο ασφαλείς, μπορείτε πάνω όταν θα το λαδώσετε, να ρίξετε και λίγο αλεύρι για σιγουριά. Λοιπόν, οπότε εγώ έχω έτοιμο και το ταψί μου, το βάζω στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε επιτέλους το γλυκό μας. Και ξεκινάμε σπάζοντας τα αυγά. Θα χρειαστούμε 6 αυγά. Υπάρχει μία εκδοχή που χτυπάνε πρώτο τα ασπράδια, κάνουν μία μαρέγκα και αφού φτιάξουν τη μαρέγκα, τη βάζουν στο ψυγείο και χτυπάνε τα κροκάδια με τη ζάχαρη. Μπορείτε να κάνετε και έτσι. Λοιπόν, εγώ λέω, αν θα το χτυπήσουμε αρκετή ώρα, θα κάνει την ίδια δουλειά που θέλουμε. Έχουμε βάλει 6 αυγά. Μέσα στα αυγά λοιπόν βάζω όλη την ποσότητα ζάχαρης που είναι μία κούπα και το πρώτο μυστικό είναι, μυστικό τέλος πάντων, δεν είναι μυστικό, λοιπόν πρέπει να χτυπήσουμε πολύ τα αυγά μέχρι να διωγγωθούν και να αφρατέψουν και να γίνουν και να ασπρίσουν πάρα πολύ ώρα. Και το βάζουμε, χτυπάει μέχρι να αφρατέψει και να γίνει, να σπρίσει εντελώς. Και εμείς πάμε να συνεχίσουμε άλλη δουλειά από εκείνη τη μεριά. Λοιπόν, και όσο τα αυγά μας χτυπάμε από εκείνη τη μεριά, πρέπει να κόψουμε τα καρύδια. Λοιπόν, τα καρύδια μπορείτε να κόψετε και στο χέρι, δηλαδή δεν χρειαζόμαστε πούδρα, ούτε πάρα πολύ ψηλό κόψιμο, δηλαδή εγώ θα το περάσω μία φορά. Για να καταλαβαίνουμε όταν τρώμε να έχει λίγο καρύδι. Έτσι με pulse, δηλαδή κάνετε μία, σταματάτε. Άλλη μία, σταματάμε. Άλλη μία, σταματάμε. Stop, αυτό είναι. Και θέλω το πλάνο να μας δείξει κοντά πόσο είναι, πόσο ψηλό είναι. Λοιπόν, τόσο ψηλά πρέπει να είναι, δηλαδή ούτε ψηλό, αλλά ούτε και χοντρό. Βλέπετε πως είναι, θα σας δείξω και όταν θα το βάλω σε μπολ. Λοιπόν, βάζουμε τα καρύδια, παίρνουμε ένα μεγαλύτερο μπολ για να μπορέσουμε να ανακατέψουμε όλα τα στερεά υλικά. Βάζουμε λοιπόν τα καρύδια μέσα, θα σας δείξω και πάρα πολύ κοντά για να δείτε πώς είναι κομμένο. Λοιπόν, βλέπετε, είναι και κομμένο, αλλά έχει και κομματάκια, ok? Και μέσα στα καρύδια βάζουμε μία κούπα φρυγανιά τριμμένη, όποια σας αρέσει. Επίσης, βάζουμε 2 κουταλάκια του γλυκού κανέλα, 1/4 του κουταλιού του γλυκού γαρίφαλο και 1,5 κουταλάκι του γλυκού baking powder. Το βάζουμε όλα μέσα και ανακατεύουμε με μία σπάτουλα και αυτά πάρα πολύ καλά, δηλαδή σχολαστικά το ανακατεύουμε και αυτά είναι όλα τα
στερεά υλικά μας. Αφήνουμε στην άκρη και περιμένουμε να αφρατέψουν τα αυγά μας που αρχίζουν και, θα σας δείξουμε και κοντινό, αρχίζουν και ασπρίζουν και διωγγώνονται. Λοιπόν, έτοιμα τα στερεά υλικά και περιμένουμε τα αυγά μας. Λοιπόν, βλέπετε πως έχει διωγγωθεί, έχει ασπρίσει, αλλά θα το τσεκάρουμε τώρα, θα σταματήσω το μίξερ λίγο, να σας δείξω πού πρέπει να είναι. Πώς θα καταλάβουμε ότι το έχουμε χτυπήσει και είναι αρκετό. Δηλαδή κάνουμε αυτή τη κίνηση. Αν πέφτει αργά και σχηματίζει αυτά τα σχέδια που κάνω εγώ, σημαίνει ότι τα αυγά έχουν φουσκώσει. Λοιπόν, από εδώ και πέρα, πολύ προσοχή, διότι εάν θα χάσουν τον όγκο του στα αυγά, το γλυκό μας δεν θα φουσκώσει. Και πάμε να συνεχίσουμε. Τώρα, λοιπόν, είναι το πιο σημαντικό που πρέπει να προσέχετε. Δεν βάζουμε όλη την ποσότητα στερεά υλικά μέσα στα αυγά. Βάζουμε από ένα κουτάλι προσεκτικά πάνω στην επιφάνεια. Θα βάλω κι άλλο. Και οπωσδήποτε ξύλινη κουτάλα. Οπωσδήποτε. Ούτε σπάτουλα, ούτε σιλικόνη, τίποτα. Ξύλινη κουτάλα. Και καλό είναι αυτές οι κουτάλες που είναι για γλυκά. Αυτή η μητούλα είναι για τα γλυκά, για να μπορέσουμε να καθαρίσουμε το μπάτο στις άκρες. Λοιπόν, και κοιτάξτε τι κάνω. Παίρνω το κουτάλι και το γυρνάω στα χέρια μου. Βλέπετε τι κάνω. Γυρνάω το κουτάλι. Και επειδή αυτό το κουτάλι εγώ δεν θα ξαναβάλω μέσα στα στερεά υλικά, έχω και μία σπάτουλα η οποία θα με βοηθήσει να προσθέτω κάθε φορά που θα αναμειγνύονται τα στερεά υλικά με το αυγό μας και κάνουμε την ίδια κίνηση. Αργά, προσεκτικά, όμως μην αργείτε πάρα πολύ, λέω αργά, εννοώ δηλαδή με ευλάβεια. Γιατί αν θα πέσει ο όγκος αυτός, δεν υπάρχει περίπτωση το γλυκό σας να φουσκώσει. Πρώτο είναι αυτό. Δεύτερο, επειδή το συγκεκριμένο γλυκό δεν βγαίνει πάρα πολύ φουσκωμένο, καλό είναι να το φτιάχνουμε σε μικρότερο σκεύος για να πετύχουμε τον όγκο. Λοιπόν, λέω όλες τις λεπτομέρειες, γιατί ξέρω ότι πολλοί θα με ρωτήσουν, θα μου κάνουν ερωτήσεις. Οκ, καλοδεχούμενες όλες οι ερωτήσεις. Το θέμα είναι ότι αν βλέπετε προσεκτικά αυτό που κάνω, δεν υπάρχει περίπτωση να μην σας βγει. Εκτός των άλλων, όταν λέω εγώ για μέγεθος του ταψιού, του σκεύους που θα ψήσουμε ή θα μαγειρέψουμε κτλ. Δεν το λέω έτσι απλά, υπάρχει λόγος που το λέμε αυτό, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, βλέπετε ότι βάζω κάθε φορά από 2 σπατουλίτσες. Δεν χρειάζεται να το κάνετε γρήγορα αυτό, θα σας πάρει κάποιο χρόνο. Άρα, συνεπώς, αυτό το γλυκό θέλει πολύ χτύπημα αυγά, δηλαδή πολλή ώρα, 10 με 15 λεπτά, ανάλογα με το μίξερ που έχετε. Αν το μίξερ σας είναι δυνατό, όπως είναι το δικό μου, 10 λεπτά είναι υπεραρκετά. Αν όμως δεν είναι πολύ δυνατό το μίξερ σας ή χειρός,
θα δείτε, δηλαδή το χαρακτηριστικό για να καταλάβετε αν τα αυγά σας έχουν χτυπηθεί σωστά, είναι αυτό που σας έδειξα, δηλαδή να σχηματίζουν σχέδιο πάνω στην επιφάνεια. Λοιπόν, και εκτός των άλλων, βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή που κάνουμε στο κοντινό, ο οπερατέρ έχει βάλει την κάμερα για να φαίνεται, ας πούμε, όλες οι λεπτομέρειες, βλέπετε ότι έχουν οι φουσκάλες αυτές. Λοιπόν, καμιά φορά, αν το κάνουμε γρήγορα, βγάζουν ένα ήχο που σημαίνει ότι ξεφουσκώνει αυτό. Να αποφύγουμε. Λοιπόν, κοντεύουμε. Δηλαδή προσπαθώ όσο γίνεται να γυρνάω το χερούλι της κουτάλας με τα δάχτυλα. Είναι το πιο, πιστεύω ότι είναι το πιο υγιεινό γλυκό που υπάρχει. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε τη ζάχαρη που βάζουμε, έτσι, που δεν είναι καλό, αλλά μην ρωτήσετε με τι να το αντικαταστήσουμε τη ζάχαρη. Δεν γίνεται, δηλαδή μόνο με ζάχαρη γίνεται. Ούτε στέβια και πόσο μάλλον αγκάβι και όλες αυτές οι καινούριες μόδες, ας πούμε. Καλό είναι, εντάξει, οκ, καταλαβαίνω, αλλά η ζάχαρη είναι ζάχαρη. Λοιπόν... Βάλαμε το τελευταίο. Εννοείται ότι το ταψί πρέπει να είναι δίπλα για να το μεταφέρουμε αμέσως αφού θα το ανακατέψουμε και θα ομογενοποιηθούν όλα αυτά τα υλικά. Λοιπόν, είναι έτοιμο και πάμε να το βάλω στο ταψί. Και μεταφέρουμε όλο το μείγμα μας προσεκτικά μέσα στο σκεύος. Αχ, τι μυρωδιά έχει δώσει. Αυτό το όγκο που βλέπετε τώρα μέσα στο σκεύος, βλέπετε που είναι η στάθμη του, δεν θα φουσκώσει παραπάνω από αυτό, ίσως λίγο ακόμα, αλλά μην περιμένετε να φουσκώσει πάρα πολύ, γιατί είναι ήδη φουσκωμένο, καταλάβατε, απλά θα ψηθεί. Λοιπόν, τελείωσε. Λοιπόν, και όπως είναι το ταψί, εάν βλέπετε ότι δεν έχει στρώσει ομοιόμορφα, θα κάνετε μόνο αυτή την κίνηση, καμία άλλη. Okay? Δεν θα βάλετε κουτάλι, τίποτα. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Λοιπόν, και μπαίνει στο φούρνο, καλή μας επιτυχία. Και μπαίνει για 45 λεπτά η πρώτη περίπτωση. Κοιτάμε και αν είναι, βάζουμε για άλλο 1/4, για 1 ώρα είναι maximum. Λοιπόν, και καλή μας επιτυχία. Λοιπόν, πέρασαν τα 45 λεπτά. Θα το δοκιμάσουμε αν έχει ψηθεί. Λοιπόν, βλέπετε ότι βγαίνει καθαρό
παντού έχει ψηθεί και το πάμε τώρα να κρυώσει εντελώς για να το φτιάξουμε ζεστό σιρόπι και να το περιχύνουμε. Κρύο το γλυκό, ζεστό το σιρόπι. Λοιπόν, και πάμε να το βάλω να κρυώσει. Λοιπόν, και για να το κάνουμε πιο ελκυστική την καρυδόπιτα, θα την βάλουμε από πάνω σαντίλι. Λοιπόν, και επειδή έχω κρέμα γάλακτος πατισερί, λοιπόν, με ζάχαρη το πήρα, οπότε δεν θα σας δείξω την μάρκα, θα το βάλω. Αν δεν θέλετε να πάρετε με τη ζάχαρη και θέλετε να το κάνετε μόνοι σας, θα βάλετε 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος πάνω από 30% λιπαρά και θα βάλετε μέσα, όταν το χτυπάτε, 6-7 κουταλιές της σούπας ζάχαρη άχνη και θα σας βγει μία σαντίγι κούκλα. Θα σας γράψω στο κουτί περιγραφών κάτω από το βίντεο, υπάρχουν πάντα όλες οι πληροφορίες, πάντα όμως, έτσι. Λοιπόν, θα σας γράψω και τη σαντιγί, αυτή που μπορείτε να φτιάξετε μόνοι σας. Εγώ θα χρησιμοποιήσω κρέμα γάλακτος με ζάχαρη. Η συσκευασία που είχα εγώ με κρέμα γάλακτος ήταν των 500 ml. Των 500 ml. Έχω βάλει τα μισά γιατί δεν χρειάζομαι ολόκληρη συσκευασία, συνεπώς έχω 250 ml εδώ κρέμα γάλακτος με ζάχαρη. Και αρχίζω και χτυπάω. Λοιπόν, έτοιμη η σαντιγί μας, έχει πήξει, βλέπετε, δεν πέφτει. Και έχω εδώ ένα σκεύος, μπορείτε να πάρετε και ένα ποτήρι κανονικό. Και επειδή εγώ θα το κάνω λίγο πιο καλλιτεχνικό, έχω μια σακούλα ζαχαροπλαστικής μίας χρήσεως, τις οποίες μπορείτε να τις αγοράσετε και στο Jumbo υπάρχει. Εγώ για αυτό το λόγο πηγαίνω περισσότερο εκεί. Λοιπόν, απελευθερώσαμε τη μητούλα, βάζω μέσα στο ποτήρι, πέστε ότι είναι ποτήρι αυτό, και θα βάλω την σαντίγι μέσα, δείτε πόσο ωραία είναι, στη σακούλα. Λοιπόν, νομίζω θα φτάσει, αλλά αν δεν θα φτάσει θα βάλω πάλι από εκεί. Λοιπόν, και σας δείχνω τώρα τι κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Παίρνετε την σακούλα, την κρατάτε στο χέρι με αυτόν τον τρόπο και με μία σπάτουλα την σπρώχνετε προς τη μύτη. Κλείνετε. Με αυτόν τον τρόπο και το βάζετε
στη συντήρηση μέχρι θα έρθει η στιγμή να το χρησιμοποιήσουμε. Και το υπόλοιπο που έχουμε εδώ στο μπολ, επίσης στο ψυγείο, μέχρι να έρθει η ώρα του. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η ώρα να φτιάξουμε το σιρόπι μας. Παίρνουμε μία κατσαρόλα μικρή, βάζουμε 2 κούπες νερό, 2 κούπες ζάχαρη και αφήνουμε να πάρει τη βράση. Θα χρειαστούμε επίσης μισό λεμόνι, χυμό από μισό λεμόνι και 3 κουταλιές της σούπας κονιάκ, το οποίο θα βάλουμε αφού θα έχει βράσει το σιρόπι και θα το αποσύρουμε. Εντάξει, άρα περιμένουμε το σιρόπι μας. Λοιπόν, από την ώρα που πήρε την πρώτη βράση, πρέπει να περάσουν 5 με 7 λεπτά. Λοιπόν, εγώ το έβαλα το ρολόι και έχουν μείνει 2 λεπτά. Γι' αυτό κλείνω και το αφήνω πάνω στο μάτι για άλλα 2 λεπτά μέχρι να το αποσύρω. Λοιπόν, έχω βγάλει μάλλον από το μάτι, το έχω βάλει εδώ δίπλα. Βάζω χυμό από μισό λεμόνι. Ανακατεύω, θα αφήσω λίγο να ηρεμήσει και μετά θα βάλω και το κονιάκ. Αφού έχει ηρεμήσει λίγο, βάζω και το κονιάκ μέσα. Ανακατεύουμε και είναι έτοιμο το σιρόπι μας να σιροπιάσουμε την καρυδόπιτά μας. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να το σιροπιάσουμε. Κρύο το γλυκό, ζεστό το σιρόπι. Βάζω στην αρχή λίγο. Ω, πως το πίνει! Βλέπεις πως το πίνει! Τέλειο. Μη με ματιάξω! Ωραία μάνα μου, διψούσε. Μα τόση ώρα στο φούρνο και 45 λεπτά έχει στεγνώσει. Τέλειο. Λοιπόν, και τις άκρες οπωσδήποτε, δείτε το. Σιγά. Και κονιάκ τι άρωμα δίνει. Πω. Αν θα τα ξέρανε οι Γάλλοι που το βάζω με το κονιάκ. Δεν θα μας κάνανε import. Κορίτσια, αγόρια, τα ήπιε όλα. Τέλειο. Βγάζω αυτό και τώρα που έχει μείνει λίγο, θα το κάνω κατευθείαν. Και περιμένουμε τώρα να ρουφήξει αυτό. Και το μόνο που μας μένει να κάνουμε μετά, θα το βάλω, θα σας δείξω πώς θα το σερβίρω και πώς θα το στολίσω. Περιμένουμε.
Λοιπόν, και τώρα θα το κόψουμε για να του βάλουμε και τη σαντιγί. Έχει πιει όλο το σιρόπι και εννοείται πως θα το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, να κάνουμε μικρά κομμάτια. 1, στα 2, όχι, να κάνω εδώ. Μικρά κομμάτια να κάνουμε. Ωραία. Και θα το κόψουμε στα 3, έτσι, 1 και 2, ωραία. Μικρά, όμορφα κομματάκια, εντάξει, είναι και σιροπιαστό και θα είναι πολύ γλυκό, οπότε ένα μικρό κομμάτι είναι ό,τι πρέπει. Ωραία. Και τώρα θα του βάλουμε σαντιγί. Να είμαι σίγουρη ότι τα έχω κόψει όλα. Βλέπετε ότι δεν έχει κολλήσει τίποτα και να έχει κολλήσει μη φοβάστε, γιατί με το σιρόπι αυτό θα ξεκολλήσει. Λοιπόν, και ελάτε τώρα να βάλουμε τη σαντιγί. Όποιος θέλει βέβαια, την ώρα που θα το σερβίρει στο πιάτο, θα βάλει και δίπλα λίγη σαντιγί ακόμα, γιατί του πάει πάρα πολύ. Αν θα σας μείνει η σαντιγί που θα σας μείνει, βάζετε στο ψυγείο και το έχετε στο ψυγείο, αλλά όχι για πάντα, έτσι. Λοιπόν, δείτε το τώρα τι κάναμε. Και τώρα ήρθε η πιο γλυκιά στιγμή που θα το δοκιμάσουμε. Κρατηθείτε. Δε φταίω, μη μου λέτε μετά μας κολλάζετε κυρία Αλμπίνα και μας κάνετε αυτό και μας παρασύρετε κτλ. Κορίτσια, να σας πω, εγώ σας δίνω τη συνταγή. Αν είστε συγκρατημένα άτομα δεν θα το φτιάξετε. Αν είστε σαν και εμένα που σας αρέσει τέτοιο είδος απόλαυση, τότε welcome. Οπότε βγάζω αυτό εδώ. Παναγίτσα μου, Παναγίτσα μου, και σας το δείχνω, δείτε το. Δείτε το από όλες τις μεριές, έτσι. Αυτό φτιάξαμε. Αριστουργηματάρα αυτό, έτσι. Αν το άλλο ήταν αριστουργηματάκι, λοιπόν, αυτό είναι αριστουργηματάρα. Βέβαια πρέπει να κρυώσει λίγο ακόμα να τραβήξει, αλλά δεν πήρε, ποιος περιμένει. Και τώρα είναι η ώρα που δοκιμάζω. Λοιπόν, έτσι, κοιτάξτε. Ω μάνα μου, ω μάνα μου, συνδυά σας. Έχω χάσει τα λόγια, τελείωσα. Τι μου δείχνει ο οπερατέρ ότι μου έχει κολλήσει. Εδώ έχει κολλήσει το μυαλό τώρα. Κορίτσια, δεν μπορώ, είμαι πολύ συγκινημένη. Φτιάξτε το. Πω Παναγιά μου, τι φτιάξαμε.
Οκ. Μπράβο Αλβίνα. Μπράβο Αλβίνα, αεροπλάνο και κόλλα 5 και η Λίζα. Λοιπόν, πω τι ωραίο που είναι Αρθούρ. Και τι φτιάξαμε? Φτιάξαμε μία καρυδόπιτα by Albina, βέβαια με τη συνταγή της κυρίας Μαρίκας, καλά να είναι εκεί που είναι, και ακόμα έχουμε πολλές συνταγές. Έχουμε να φτιάξουμε και συνταγή της κυρίας Μαρίκας, μία κρεατόπιτα κεφαλονίτικη. Αλλά θα σας φέρω την κουμπάρα μου, θα είμαστε οι δυο μας που θα φτιάχνουμε αυτό, έτσι. Λοιπόν, και εδώ τελειώνει και το σημερινό βίντεο, το οποίο είναι υπερπαραγωγή. Για μένα είναι υπερπαραγωγή, η καρυδόπιτα είναι το αγαπημένο μου σιροπιαστό γλυκό, μετά τον μπακλαβά βέβαια, έτσι. Θα φτιάξουμε και μπακλαβά. Λοιπόν, και ήσασταν στο Melody of Taste with Albina, 1,76, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, και τη Λίζα που περιμένει να ανέβει εδώ, λοιπόν, και να πει γεια σας στα κορίτσια. Σας φιλούμε πολύ, να μου είστε καλά, καλό μήνα να έχετε, μην ξεχνάτε τα like σας, μην ξεχνάτε, ήταν αρκετά likes το τελευταίο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, θέλουμε περισσότερο για να πληθαίνουμε. Σας φιλώ πολύ, φιλιά και χαιρετισμούς από τον οπερατέρ, ακόμα δεν θέλει να εμφανιστεί, αλλά βλέπετε εμένα πόσο όμορφη είμαι, το ίδιο και ο γιος μου. Λοιπόν, γεια σας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!